2004. Η Ελλάδα στην κορυφή της Ευρώπης. Ο θρίαμβος της εθνικής γίνεται παγκόσμιο σοκ. Όμως για τον Παναθηναϊκό ήταν μια άλλη ιστορία. Το πρωτάθλημα του 2004 δεν είχε συνέχεια. 5 χρόνια χωρίς τίτλο. 5 χρόνια αναμονής, σιωπής, απογοητεύσεων. Η μία αποτυχία διαδέχεται την άλλη. Οι αντίπαλοι πανηγυρίζουν. Οι φίλαθλοι σωπαίνουν. Ο Παναθηναϊκός δεν είναι απλά μια ομάδα. Είναι ιδέα. Και η ιδέα δεν σβήνει. Περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Καλοκαίρι 2009. Μια διοικητική αλλαγή. Μια οικονομική όθηση. Μια υπόσχεση. Ο Παναθηναϊκός θα επιστρέψει. Όχι απλά για να συμμετέχει, αλλά για να κυριαρχήσει. Το καλοκαίρι φέρνει μεταγραφές που αναστατώνουν την Ευρώπη. Τζιμπρίλ Σισέ με εμπειρία από Λίβερπουλ και Μαρσέη. Ένας επιθετικός μηχανή. Σεμπάστιαν Λέτο από τη Λίβερπουλ με αριστερό πόδι ποιή. Ζιλμπέρτο Σίλβα, παγκόσμιος πρωταθλητής με τη Βραζιλία. Μίνης, το παιδί θαύμα της Ελλάδα. Κατσουράνης Σαλπικίδης, Καραγκούνης και η Δηλικήρα Παποκαλιά. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει πια μόνο ποιότητα. Έχει και βάθος. Ο προπονητής Εσουάλντο Φερέιρα καλείται να ενώσει το πάσμα, να δώσει συνοχή, χαρακτήρα, πειθαρχία. Και το κάνει. Η ομάδα παίρνει τα πρώτα της βήματα. Ο κόσμος γεμίζει το ΆΚΑ. Το όραμα γεννιέται μπροστά στα μάτια όλων. Το πρωτάθλημα δεν είναι αγώνας ταχύτητας. Είναι αντοχής. Και ο Παναθηναϊκός ξεκινά δυνατά. Νίκες πιστικές. Γκολ από παντού. Ο Σισέ σκοράρει με κάθε τρόπο. Με κεφάλι. Με σούτ. Με ένστικτο. Ο Λέτος ζωγραφίζει από τα πλάγια. Αλλά κάθε μεγάλη πορεία έχει και αναποδιές. Απρόσμενες ισοπαλίες, τραυματισμοί, πιέσεις εξωτερικές, ψυχολογικά φορτία. Και το πρωτάθλημα σφίγγει, ο Ολυμπιακός καραδοκεί, ο ΠΑΟΚ παλεύει. Όμως τότε έρχεται το ντέρμπι. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός στο ΆΚΑ. Ένα γκολ του Σισέ, ένα ξέσπασμα. Και μετά το απόλυτο χτύπημα. Νίκη το Καραϊσκάκι. Εκεί που πολλοί λύγησαν, ο Παναθηναϊκός σηκώθηκε. Η άνοιξη του 2010 φέρνει αποφασιστικότητα. Ο Παναθηναϊκός δεν κάνει πίσω. Μάτς φωτιά. Εκτός έδρας νίκες με καρδιά. Σαλπικίδης, σιωπηλός εκτελεστής. Κατσουδάνης, ηρεμία και όριμες τοποθετήσεις. Και όταν φτάνει η ώρα της στέψης, ο Παναθηναϊκός δεν αφήνει αμφιβολίες. Ο τίτλος επιστρέφει στον πράσινο λαό. Οι δρόμοι της Αθήνας γεμίζουν. Το ΟΑΚΑ δονείται. Μετά από 6 χρόνια, ο Παναθηναϊκός είναι ξανά πρωταθλητής. Αλλά η χρονιά δεν έχει τελειώσει. Ο στόχος είναι ξεκάθαρος. Double. Τελικός κυπέλλου απέναντι στον Άρη. Παιχνίδι δύσκολο. Ανοιχτό. Ο Παναθηναϊκός παίζει με ωριμότητα. Χτίζει, απειλεί και Σισέ. Πάλι αυτό. Το 1-0 γράφεται. Και δεν αλλάζει. Το δεύτερο τρόπο σηκώνεται ψηλά. Παίκτες, προπονητές, φίλαθλοι. Όλοι ενωμένοι. Ο Παναθηναϊκός του 2010 γράφει ιστορία με χρυσά γράμματα. Τι ήταν αυτό το double? Τίτλοι, τρόπαια, ναι. Αλλά και κάτι παραπάνω. Ήταν αποκατάσταση. Ήταν απάντηση. Ήταν η στιγμή που μια γενιά Παναθηναϊκών ένιωσε δικαίωση. Ο Τζιμπρίλ Σισέ έγινε θρύλος. Οι παλιοί Καραγκούνης, Κατσουράνης γράφτηκαν στην αιωνιότητα. Οι νέοι Μίνης πήραν φτερά. Και οι φίλαθλοι έμαθαν ξανά να πιστεύουν. Ο Παναθηναϊκός του 2010 δεν ήταν απλώς ομάδα. Ήταν σύμβολο. Κι όπως κάθε θρύλος ζει. Στις καρδιές, στα τραγούδια, στις στιγμές.